Χαίρετε, ονομάζομαι Στέλιος Φανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και αυτό είναι το τρίτο από τα 4 βίντεο που θα παρουσιάσω τις συχνότερες αιτίες που δυσκολεύεται κάποιος να χάσει βάρος. Αν δεν έχετε δει το πρώτο και το δεύτερο βίντεο, αξίζει να ξεκινήσετε από αυτά ή να τα δείτε μόλις τελειώσετε αυτό το βίντεο. Σε αυτή τη σειρά των βίντεο, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, δεν θα ασχοληθούμε καθόλου με τα συνηθισμένα, δηλαδή ένα άτομο να τρώει πολύ ή να τρώει το βράδυ ή να τρώει λίγες φυτικές ίνες ή να τρώει πολλές επεξεργασμένες τροφές και άλλα. Αλλά σε πιο ιατρικά θέματα, όπως παθήσεις και αγωγές που δυσκολεύουν την απώλεια βάρους ή οδηγούν σε αύξηση βάρους. Συνεχίζουμε λοιπόν με το 7. Υπερβολικό άγχος. Δυστυχώς σπάνια ακούω κάποιον στο ιατρείο να μου λέει ότι δεν έχει άγχος και δυστυχώς το άγχος δυσκολεύει την απώλεια βάρους. Το άγχος ενορχιστρώνεται με μια σειρά από ορμόνες, αλλά η σημαντικότερη είναι η κορτιζόλη. Όταν βρισκόμαστε σε κατάσταση άγχους, ο οργανισμός παράγει μεγάλες ποσότητες κορτιζόλης. Όπως είπαμε νωρίτερα, η κορτιζόλη όταν χορηγείται ως φάρμακο κάνει πολύ πιο δύσκολη την απώλεια βάρους και το ίδιο συμβαίνει και όταν η κορτιζόλη παράγεται σε πολύ μεγάλες ποσότητες από τον ίδιο τον οργανισμό. Κατά τη διάρκεια του ιστορικού, μερικές φορές είναι εύκολο να καταλάβω όταν το άτομο έχει υπερβολικό άγχος, όπως επίσης και μερικές ιατρικές εξετάσεις μπορούν να μας βοηθήσουν σε αυτό. Η εξέταση που αξιολογώ συχνότερα είναι η πρωινή κορτιζόλη, η οποία για να είναι αξιόπιστη πρέπει να έχει γίνει ακριβώς μια ώρα από τη στιγμή που σηκωνόμαστε από το κρεβάτι. Χρήσιμη επίσης μπορεί να είναι και η εξέταση που μετράει την κορτιζόλη σε ώρα 24 ώρων. Παρ' όλα αυτά, στην καθημερινή πρακτική το άγχος είτε το αναφέρει ο ίδιος ο ασθενής είτε το καταλαβαίνει από το ιστορικό. Μόνο σε ειδικές περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί να επιβεβαιωθεί με εξετάσεις αίματος ή ούρων 24 ώρων. 8. Διαταραχές ύπνου. Είπαμε νωρίτερα ότι η υπνική άπνοια, μια πάθηση που χαρακτηρίζεται από υπνηλία, ροχαλιτό και αυξημένο βάρος, οδηγεί σε μειωμένο μεταβολισμό και δυσκολότερη απώλεια βάρους. Αλλά και η αϊπνία οδηγεί σε αύξηση βάρους ή δυσκολία απώλειας βάρους. Μια από τις πιο χαρακτηριστικές μελέτες που έχει γίνει σχετικά χώρισε παχύσαρκα άτομα που έπασχαν από αϊπνία σε 2 ομάδες. Στη μία ομάδα χορηγήθηκε αγωγή για την αντιμετώπιση της αϊπνίας, ενώ στην άλλη ομάδα χορηγήθηκε εικονικό φάρμακο. Ενώ χορηγήθηκε και στις 2 ομάδες αντίστοιχη διατροφή. Μετά από 3 μήνες φάνηκε ότι η ομάδα που εκτός από διατροφή αντιμετώπισε και την αϊπνία είδε πολύ μεγαλύτερη απώλεια βάρους. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που η αϊπνία οδηγεί σε αύξηση βάρους. Ο εμφανέστερος είναι το γεγονός ότι τα άτομα τα οποία το βράδυ δεν κοιμούνται συχνά κάνουν επιδρομές στο ψυγείο. Αυτό φαίνεται να τους ηρεμεί, έστω παροδικά. Από την άλλη, ο κακός ύπνος οδηγεί σε αυξημένη κορτιζόλη και αυτό, όπως είπαμε νωρίτερα, οδηγεί σε αύξηση βάρους. Επίσης, τα άτομα που δεν κοιμούνται καλά έχουν άσχημη διάθεση κατά τη διάρκεια της ημέρας και αυτό συχνά τους οδηγεί στο πιο άμεσο αντικαταθλιπτικό που έχουμε όλοι κοντά μας, τα γλυκά. Αυτοί είναι μόνο μερικοί από τους λόγους που κάποιος που μπορεί να έχει αϊπνία μπορεί να οδηγηθεί σε αύξηση βάρους. Κατά τη διάρκεια του ιστορικού, αφιερώνω χρόνο ώστε να εξετάσω τις συνήθειες του ύπνου, το εξεταζόμενο, για να σιγουρευτώ ότι δεν υπάρχει πρόβλημα αϊπνίας. Σε περίπτωση που υπάρχει πρόβλημα αϊπνίας, φροντίζω να το αντιμετωπίζουμε και αυτό. 9. Κλιμακτήριος ή εμεινόπαυση. Κάτι που αφορά αποκλειστικά τις γυναίκες είναι οι φυσιολογικές ορμονικές αλλαγές που σχετίζονται με την αναπαραγωγή. Όπως κάποια στιγμή στην εφηβεία ξεκινάει η περίοδος, έτσι κάποια στιγμή μετά τα 40 η περίοδος σταματά. Η ορμονική αλλαγή που συμβαίνει στη γυναίκα τα περισσότερα χρόνια είναι σταδιακή, αλλά κοντά στην εμεινόπαυση έχουμε μια απότομη πτώση του μεταβολισμού που οφείλεται σε απότομη αλλαγή στις ορμόνες αναπαραγωγής. Αυτό συνοδεύεται συχνά από αύξηση βάρους 5 ως 10 κιλών, ενώ στην περίπτωση της κλιμακτηρίου και της εμεινόπαυσης η απώλεια βάρους είναι πολύ πιο δύσκολη. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει ότι πρέπει να δεχτούμε ότι αυτή την περίοδο θα υπάρχει αύξηση βάρους και να παρατήσουμε την προσπάθεια. Το αντίθετο, αυτό πρέπει να οπλίσει τη γυναίκα με κουράγιο και υπομονή, ώστε να προσπαθήσει να μην έχει αύξηση βάρους, γιατί δυστυχώς αυτό θα το βρει μπροστά της. Απλά εκείνη την περίοδο η απώλεια βάρους είναι πιο δύσκολη και η γνώση αυτής της κατάστασης μας προστατεύει από απογοητεύσεις. Στο ιατρικό ιστορικό προφανώς εξετάζω που βρίσκεται η γυναίκα ορμονικά, έτσι ώστε να μπορώ να προειδοποιήσω, αλλά και να ερμηνεύσω τα αποτελέσματα πιο σωστά. Σε αυτή την περίπτωση είναι που ισχύει το
5 που έχασες και 5 που δεν πήρες, άρα στην πραγματικότητα έχεις χάσει 10 κιλά. Σταματάμε εδώ για σήμερα και θα συνεχίσουμε στο επόμενο επεισόδιο με περισσότερους παράγοντες που οδηγούν σε αύξηση βάρους ή δυσκολεύουν την απώλεια βάρους. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να εγγραφείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.